Τρίτη μέρα στην κουραζιέρα και ήδη από βραδύς είχαμε ξεκινήσει να ταξιδεύουμε προς Ασουάν. Φάγαμε το πρωινό μας στις 9 το πρωί και στις 11 θα φτάναμε στο ναό του Ετφού. Ένας πτολεμαϊκός ναός, άμεσα συνδεδεμένος με την ελληνική ιστορία και ο οποίος χτίστηκε μεταξύ 237 και 57 π.Χ. κατά τη βασιλεία της Κλεοπάτρας. Αυτή τη διαδρομή από το λιμάνι προς το ναό, περίπου 5 χιλιόμετρα, την κάναμε με άμαξα. Όμως στο δρόμο μας αντικρίσαμε αυτό. Μια μουσουλμανική γηδεία. Παιδιά, η αλήθεια είναι ότι φοβηθήκαμε πολύ την ώρα που είδαμε αυτούς να έρχονται προς τα πάνω μας. Ρωτήσαμε τον ξεναγό γιατί ήταν μόνο άντρες και μας απάντησε ότι μόνο οι άντρες πηγαίνουν στην κηδεία, ενώ οι γυναίκες κάθονται στο σπίτι και μυρολατρούν. Συνεχίσαμε, το μεσημέρι αράξαμε στο πλοίο, κάναμε τη βουτιά μας στην πισίνα και λίγο αργότερα είδαμε πάλι κάτι πρωτόγνωρο. Μας πλαισίωσε μια βάρκα για να μας πουλήσει τη βραμάτια της. Απίστευτο και όμως αληθινό. Ό,τι θέλεις, γίνεται το deal από πάνω, σου ανεβάζουν αυτοί με το καλάθι τα πράγματα που θέλεις να αγοράσεις και τους βάζεις τα χρήματα μες στο καλάθι για να κατέβουν. Απογευματάκι κάναμε άλλη μία στάση τώρα στο ναό του Κομόμπο. Άλλος ένας τεράστιος ναός, βλέπετε εδώ τις κολόνες. Τελειώνοντας από εκεί είδαμε και το ηλιοβασίλεμα, παιδιά, φανταστικό. Στη συνέχεια κάναμε μία βόλτα στην τοπική αγορά της περιοχής και επισκεφθήκαμε το Μουσείο των Κροκόδιλων, ένα μουσείο με δεκάδες μούμιες από κροκόδιλους. Τελευταίο μας βράδυ στην κουραζιέρα, αύριο το πρωί θα έχουμε φτάσει στην πόλη του Ασουάν. Follow και like αν θέλεις να μάθεις περισσότερα.